Αυτή την εβδομάδα συνεχίζουμε το ταξίδι μας στις σκοτεινές γωνιές της αντρικής καθημερινότητας. Είχα ζητήσει και από τα κορίτσια να μου στείλουν τις δικές τους καφρίλες, αλλά η ανταπόκριση ήταν. Τι έγινε, γυναικάκι, σε πιάσαν οι ντροπές? Δηλαδή, εσύ δεν θες, ας πούμε, να ξύσεις το μουνί στο λεωφορείο, έτσι? Μόνο εμάς μας τρώνε τα παπάρια μας, Liar! Αφού πέτσα είναι το ένα, πέτσα είναι και το άλλο. Παραδέξου το. Θες να ξύσεις το μουνί σου. Μη σου πω ότι το ξύνεις αυτή τη στιγμή. Άντε, κλείνει παρένθεση. Μικρές λεπτομέρειες της ζωής μας, λοιπόν, που κάνουν τον άντρα αληθινό άντρα. Άντρας μιλευμένο από τη σκληρή δουλειά στη Μόρια και γαλουχημένο στα ομιχλώδη πεδία μάχης του βουνού τη. Sorry, παρασύρθηκα. Δείτε το Hobbit παρεπτόντως. Ο άντρας ο σωστός εκτιμά και σέβεται τις άσχημες μυρωδιές πολύ περισσότερο από τις ωραίες μυρωδιές. Για παράδειγμα, αράζει στο σαλόνι του κολλητού και παίζει προ. Ο κολλητός είναι στην κουζίνα και βρίσκει μες στο ψυγείο του ένα ξεχασμένο τάπερ με σάπιο ταραμά από πρόπερση. Πριν το πετάξει, φυσικά το ανοίγει και παίρνει μυρωδιά. Εσύ από το σαλόνι ακούς: Πω, μαλάκα, σάπιος ταραμάς! Πρέπει να το μυρίσεις αυτό! Ο άντρας ο σωστός θα πατήσει pause, θα σηκωθεί από τον καναπέ και θα πάει στην κουζίνα να μυρίσει την μπόχα. Ο άντρας ο σωστός ανεβάζει αισθητά τη θερμοκρασία και την υγρασία της τουαλέτας με το χέσιμό του. Αν μπει μέσα ο επόμενος και δεν θολώσουν τα γυαλιά του, κάτι έχεις κάνει λάθος, φίλε. Ο άντρας ο σωστός έχει αποπειραθεί τουλάχιστον 2 φορές να πάρει πίπα από τον εαυτό του μέχρι που τον σταμάτησε η κλασική κράμπα στο πλευρό. Ναι. Ο άντρας ο σωστός δεν τρώει φρυγανιές. Πραγματικά, έχετε ακούσει ποτέ τον πατέρα σας να λέει: Γυναίκα, αν πας στο σούπερ μάρκετ, μην ξεχάσεις να μου πάρεις φρυγανιές, Όχι, φίλε. Η φρυγανιά είναι εξίσου γυναικείο προϊόν με τη σερβιέτα. Αν θες να φας φρυγανιά, μπορεί να τη ζητήσεις από γκόμενα, σωστά? Λάθος, φλούφλι γυναικοτέ! Ήταν ερώτηση παγίδα. Χάσα από μπροστά μου. Ο άντρας ο σωστός, όταν πρέπει να κλάσει στο κρεβάτι, κλάνει κάτω από τα σκεπάσματα και μετά μυρίζει και βαθμολογεί. Ο άντρας ο σωστός κυκλοφορεί γυμνός στο σπίτι με την πρώτη ευκαιρία. Ο άντρας ο σωστός, όταν βλέπει τσόντα, δεν τη βλέπει άναρχα και χύμα και όποιον πάρει ο χάρος. Περνάει στα γρήγορα το βίντεο, το σκανάρει όλο, επιλέγει το σημείο που θα μολύσει το ζαχαρούχο γάλα και μετά το γυρνάει πίσω όση ώρα κρίνει ότι θα χρειαστεί. Ο άντρας ο σωστός έχει γαμίσει χοντρή γκόμενα. Χοντρή όμως. Ο άντρας ο σωστός θυμάται τη μεγαλύτερη κλανιά που έχει ρίξει ποτέ, όπως θυμάται το πρώτο του φιλί. Αν δεν κρατάς ένα βασικό αρχείο με τις top 3 κλανιές σου, απλά σε εκτήρω. Ο άντρας ο σωστός, αν ρίξει ασυνήθιστα μεγάλη κουράδα, τι κάνει πριν τραβήξει το καζανάκι? Τη βγάζει φωτογραφία. Ο άντρας ο σωστός έχει γευτεί τουλάχιστον μία φορά το μικρό δαχτυλάκι με το οποίο μόλις κάλυσε το αυτί του. Έλα, αρχίδι, σε σένα μιλάω. Μην κάνεις ότι δεν ξέρεις τι γεύση έχει. Είναι πικρό, το ξέρω κι εγώ, το ξέρεις κι εσύ. Άιντε. Ο άντρας ο σωστός πιάνει τα αρχίδια του όταν βλέπει τηλεόραση. Και μετά, για να δει αν όλα πάνε καλά, μυρίζει και την αρχιδίλα στο χέρι. Ο άντρας ο σωστός βλέπει θρίλερ και μόλις τελειώσει η ταινία γυρνάει πίσω και ξαναβλέπει τα καλά ξεκυλιάσματα. Ο άντρας ο σωστός δεν ζυγίζεται. Οι ζυγαριές είναι για μετροσέξουαλ πουτανάκια του fitness. Ο άντρας ο σωστός απλά κοιτάει την μπάκα και ρυθμίζει τη γυμναστική του ανάλογα με το μέγεθος της μπάκας. Ο άντρας ο σωστός μπορεί να ονομάσει τουλάχιστον 3 δεινόσαυρους ακόμα και αν δεν το παραδέχεται. Έλα, κάγκουρα, άστα δεν θυμάμαι, ήμουν μικρός τότε. Τυρανόσαυρος, διπλόδοκος, τρικεράτοπας. Είσαι άντρας. 3 δεινόσαυροι είναι το υποχρεωτικό μίνιμουμ. Ο άντρας ο σωστός κατεβάζει ταχύτητα από Τρίτη σε Δευτέρα χωρίς κανένα λόγο, απλά για να ακούσει το Ο άντρας ο σωστός έχει πιαστεί στα πράσα να αυνανίζεται τουλάχιστον μία φορά. Είτε από μάνα είτε από γκόμενα, δεν με νοιάζει. Αν είσαι 30 και δεν σε έχουν τσακώσει να βαράς μαλακία, τότε δεν την έχεις όσο ψηλά όσο θα έπρεπε να την έχεις. Γυναικούλα, προδότη, τσιμπουκάκι του φεμινισμού. Ο άντρας ο σωστός μπορεί να αναγνωρίσει το πουλί του ανάμεσα σε όλα τα υπόλοιπα πουλιά του κόσμου και από όλες τις πιθανές οπτικές γωνίες. Ο άντρας ο σωστός, μια φορά που δεν κοιτάει κανείς, θα γλύψει τη σάλτσα από το πιάτο του πριν το βάλει στον νεροχύτη. Τουλάχιστον μια φορά. Ο άντρας ο σωστός δεν κλείνει με σειρματάκι το ψωμί του τόστ, στρίβει τη σακούλα και την πλακώνει κάτω από το ψωμί. Δεν έχω χρόνο να ασχολούμαι με σειρματάκι, αγάπη μου. Πρέπει να φτιάξω το σάντουιτς γρήγορα, γιατί άμα δεν το κάνω γρήγορα θα αρχίσω να τσιμπολογάω το σαλάμι σκέτο από το χαρτί και μετά δεν θα έχω σαλάμι για το σάντουιτς μου. Και ποιος θα φταίει γι' αυτό? Εσύ βέβαια, που μου είπες να κλείσω τη σακούλα με το σύρμα. Ξελότζα. Ο άντρας ο σωστός, όταν κατεβάζει το βρακί για να μπει στο μπάνιο, δεν σκύβει να το μαζέψει. Το μαζεύει με τα δάχτυλα του ποδιού, το πετάει στον αέρα, το πιάνει με το χέρι και το κάνει φωλοκάρφωμα στάπλητα. Ο άντρας ο σωστός ξέρει μόνο τα εξής χρώματα: μπλε, κόκκινο, κίτρινο, πράσινο, μαύρο. Λιλά, πετρέλαιο, βερικοκί, πουτσί κλπ. Απλά δεν υφίστανται. Ο άντρας ο σωστός έχει σπάσει Game Boy, mouse, πληκτρολόγιο, χειριστήριο PlayStation πάνω στα νεύρα του. Παίζει την τελική πίστα στο Need for Speed. Μετά από 150 επαναλήψεις καταφέρνεις και είσαι πρώτος με διαφορά στον τελευταίο γύρο. Μία στροφή πριν το τέρμα, το αμάξι πετάει λίγο παραπάνω κόλλο με αποτέλεσμα να σε περάσουν όλοι και να τερματίσεις 8ος πάλι. Πάλι 8ος. Πάλι. Θα σπάσεις το κολοχειριστήριο σαν άντρας ή απλά θα πεις ένα παιχνίδι είναι και θα συνεχίσεις τη ζωή σου? Φιόγκο, κουκλεντέ, ερμαφρόδιτο σκουλίκι. Ο άντρας ο σωστός, όταν είναι συνοδηγός σε αμάξι και ο οδηγός πατάει φρένο, βάζει το χέρι του στο ταμπλό, λες και άμα τρακάρουνε το χέρι θα τον σώσει. Αλλά δεν έχει σημασία. Ο άντρας ο σωστός δικαιούται τις αυταπάτες του.
Ο άντρας ο σωστός μπαίνει στο τσοντομάτριξ. Τι είναι το τσοντομάτριξ, πανσυμπάντη ηγέτη και μεγαλοφυΐα των καιρών μας Μάικιους, σας ακούω να ρωτάτε. Και εξηγώ. Γαμάς την κόμενα στα 4, που σημαίνει ότι δεν σε βλέπει κανένας. Παρ' όλα αυτά, δεν βάζεις το ένα χέρι πίσω από τη μέση και παίρνεις γαμισιάρικη πόζα λες και γυρίζετε μπράζερς. Συγχαρητήρια, φίλε μου, μπήκε στο τσοντομάτριξ. Όταν είναι να αρχίσεις, δεν το κρατάς πίσω όση πιο πολλή ώρα μπορείς, τόσο ώστε να πεταχτεί με δύναμη και να γίνει το σωστό κάμσοτ. Μπουμ, τσοντομάτριξ! Και οι γυναίκες μπαίνουν στο τσοντομάτριξ. Γυναίκα, κάθεσαι και τον τρως στα 4, doggy style. Παρόλο που κοιτάς έναν τοίχο, παρόλο που δεν βλέπει κανένα τη φάτσα σου εκείνη την ώρα, δεν κάνεις ποζεράδικες γκριμάτσες λες και σε παίρνει κάποια ώρα τη κάμερα. Τσοντομάτριξ! Και τέλος, ο άντρας ο σωστός αναγνωρίζει τις κλανιές των κολλητών του. Κάθε φορά που αράζει με την αντροπαρέα σου και κάποιος κλάνει, οφείλουν όλοι να είναι σαν τον Πολ Τζιαμάτι από το Sideways. Δυνατό σώμα, πλούσια παλέτα τυριών και μερικές νότες μπρόκολου. Μαλάκα Γιώργο, εσύ την άφησες! Έτσι είναι. Αν δεν μπορώ να ξεχωρίσω την κλανιά σου από τις κλανιές των άλλων, δεν είσαι ακόμα φίλος μου. Νόμος. Αυτές ήταν λοιπόν οι λεπτομέρειες που κάνουν τον άντρα το σωστό. Μην ξεχάσετε να μου στείλετε τις δικές σας λεπτομέρειες και αντρικές και γυναικείες σε βίντεο response, γιατί βαριέμαι να διαβάζω. Και όσον αφορά το τέλος του κόσμου στις 21 Δεκεμβρίου που όλοι μας είχαν πρίξει, ορίστε, έχουν περάσει 2 εβδομάδες και δεν πάθαμε τίποτα. Άκυρος ο πανικός, άκυρες οι ανησυχίες του κόσμου, άκυρη και η προφητεία. Εντάξει, εκτός πια κι αν η μάγια ήταν παλαιομερολογία.